Για να πάμε στη Μαρία Ζαχαρά και στην Κωνσταντινούπολη, διότι αυτή η εξομάλυνση των σχέσεων που ονειρεύεται ο Ερντογάν θέλει πολύ χρόνο για να γίνει. Στο μεταξύ όμως τον βλέπουμε να τα δίνει όλα στο Κάιρο. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών σήμερα δήλωσε γενικά και αόριστα, θα λέγαμε, ότι μέσα στους επόμενους μήνες ενδέχεται να διοριστεί πρέσβης στο Κάιρο και αντίστοιχα στην Άγκυρα. Θα γίνει όμως πρώτα μία συνάντηση σε επίπεδο υπουργών εξωτερικών και μετά υπουργών. Έτσι λοιπόν φαίνεται ότι η εξομάλυνση αυτή μάλλον θα αργήσει, Πόπη. Εξάλλου, ο Ταγίπ Ερντογάν είπε και εκείνος για μετά τις εκλογές στην Τουρκία ότι θα αλλάξουν τα πράγματα. Ωστόσο, η πολιτική ηγεσία εδώ στην Τουρκία και ο τύπος βέβαια φροντίζουν να το κρατούν το θέμα Αίγυπτος ψηλά και ζεστό. Να διατηρείται δηλαδή μια ατμόσφαιρα θερμή με την Αίγυπτο, να γίνεται συζήτηση γύρω από αυτό το θέμα και να δηλώνεται κάθε τόσο βέβαια η καλή πρόθεση της Άγκυρας. Προκειμένου τι άλλο να επιλύσει τα προβλήματα με την Αίγυπτο και να καταλήξουν σε συμφωνίες. Αυτό είναι το ζήτημα. Μάλιστα έχουν αρχίσει εδώ και οι υπολογισμοί, γιατί οι καλοί λογαριασμοί, όπως λένε, κάνουν και τους καλούς φίλους. Οι πολιτικοί αναλυτές λοιπόν γράφουν και λένε αυτές τις μέρες ότι η συμφωνία του Καΐρου με την Αθήνα αφαιρεί από την Αίγυπτο τουλάχιστον 20.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα θάλασσας. Αλλά η Τουρκία έρχεται και τι προσφέρει. Προσφέρει στην Αίγυπτο μια ευκαιρία να αντιστρέψει τις απώλειές της. Ο Τούρκος Πρόεδρος τώρα από την πλευρά του παίζει το χαρτί της θρησκείας και των κοινών πολιτισμικών δεσμών. Εμείς υποστηρίζουμε τους Αιγύπτους, είμαστε μουσουλμάνοι, έχουμε κοινή ιστορία. Εμείς καταλαβαίνόμαστε καλύτερα με λίγα λόγια. Άρα τι δουλειά έχει η Ελλάδα να μπλέκεται στα χωράφια μας. Παίζει λοιπόν πολύ το συναισθηματικό χαρτί τώρα για να προσεγγίσει το Κάιρο, παρόλο βέβαια που είναι στη Μέση Λιβύη. Αλλά σε αυτό το αγκάθι η Άγκυρα σκέφτεται μήπως εφαρμόσει το ρωσικό μοντέλο. Γιατί και με τη Ρωσία είναι σε αντίπαλα στρατόπεδα και στη Λιβύη και στη Συρία. Αυτό όμως δεν εμπόδισε πουθενά από την πολυεπίπεδη συνεργασία τους. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ και αυτές τις επιθέσεις, τις συνεχείς επιθέσεις και την κλιμάκωση της έντασης από τον Ερντογάν, τις επιθέσεις κατά της χώρας μας, θα τις δούμε και στην παρακάτω δήλωσή του. Φακάτ, η Yunanistan rahat durmuyor. Sürekli üzerimize ileri geri konuşuyor, geliyor filan. Ve bir de tabii Avrupa Birliği'nde bunlar çok çok farklı kampanyalar yürütüyorlar.